Οι νατοί εφρίαξαν έθνη και λαοί ελέτησαν κενά. Διό παρέστησαν οι βασιλείς της γης και οι άρχοντες συνήχθησαν επί το αυτό κατά του Κυρίου και κατά του Χριστού αυτού. Διαρρήξομεν τους δεσμούς αυτών και απορρίψομεν αφημών των ζυγών αυτών. Ο κατοικών εν ουρανής εκγελάσεται και ο Κύριος εκμυκτηρήσει αυτούς. Τότε λαλήσει προς αυτούς εν οργή αυτού και εν το θυμό αυτού ταράξει αυτούς. Εγώ δε κατεστάθην βασιλές υπ' αυτού επί Σιών, όρος το Άγιον αυτού, κηρύσσον το πρόσταγμα Κυρίου. Κύριος είπεν προς με, Υιός μου εσύ, εγώ σήμερον γεγεννικάσαι. Ο έτησε παρεμού και δώσω σοι έθνη την κληρονομίαν σου και την κατάσχεσήν σου τα πέρατα της γης. Ποιμανείς αυτούς εν άβδο σιδηρέ, ως σκεύος κεραμαίος συντρίψεις αυτούς. Δε, νυν βασιλείς, σύνετε, παιδεύτητε, πάντες οι κρίνοντες την γην. Δουλεύσατε το Κυρίο εν φόβο και αγκαλιάστε αυτό εν τρόμο. Δέξαστε παιδείαν, μήποτε οργιστεί Κύριος, και απόλυστε εξοδού δικαίας, όταν εκαυθεί εντάχει ο θυμός αυτού. Μακάρι οι πάντες οι πεποιθώτες επ' αυτόν. Shall I move on?